Γεια σας! Καλώς ήρθατε και σε αυτό το βίντεο μάθημα. Welcome to another Greek video lesson. Σήμερα θα απαντήσουμε μία ερώτηση από τον μαθητή μας Νίκο. Ο Νίκος μας ρώτησε ποια είναι η διαφορά μεταξύ των φράσεων παραδοσιακό στυλ και χωριάτικο στυλ. Πάμε να απαντήσουμε στον Νίκο και να δούμε ακριβώς ποια είναι η διαφορά αυτών των δύο φράσεων. Όταν λέμε ότι κάποιος έχει παραδοσιακό στυλ, σημαίνει ότι ακολουθεί μια ζωή η οποία είναι παρόμοια με τη ζωή ανθρώπων πριν από πολλά χρόνια. Ή με συνήθειες των ανθρώπων οι οποίες επαναλαμβάνονται για πάρα πολλά χρόνια και είναι μέρος της παράδοσης. Πάμε να δώσουμε κάποια παραδείγματα. Λέμε, οι ηλικιωμένοι άνθρωποι αυτού του χωριού μας θυμίζουν το παραδοσιακό στυλ της περιοχής. Ή το παραδοσιακό στυλ της περιοχής είναι αυτό που προσελκύει τους τουρίστες. Από την άλλη, η φράση χωριάτικο στυλ μεταφράζεται στα αγγλικά με σχεδόν παρόμοιο τρόπο, αλλά έχει μια αρνητική σημασία. Κάποιος που έχει χωριάτικο στυλ ή είναι χωριάτης, εννοούμε ότι είναι αμόρφωτος και ότι δεν έχει καλούς τρόπους, σύμφωνα με τα ήθη της εποχής μας. Επομένως, η χρήση της λέξης αυτής πρέπει να γίνεται πολύ προσεκτικά, γιατί μπορεί κάποιος που θα το ακούσει να μην του αρέσει πολύ. Αυτά είχαμε για σήμερα. Ελπίζω να μάθατε ακόμα κάτι σε αυτό το μάθημα. Γράψτε μας στα σχόλια πιο κάτω τις δικές σας προτάσεις με τη λέξη αυτή. Τα λέμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε, γεια χαρά!